μας τα μυστήρια της Βασιλείας των Ουρανών. Θα διαβάσουμε τη σελίδα 873 από το εδάφιο 42. Διαβάσαμε μέχρι τώρα για τα μυστήρια της Βασιλείας του Θεού, που είναι στο Ιώτα στο 13, Ιώτα Γάμα κεφάλαιο του Ματθαίου, τα μυστήρια του Θεού. Δεύτερον, τρίτον, τα μυστήρια του Θεού στη ζωή του πιστού. Και το τελευταίο σήμερα μυστήριο που είναι οι υπηρεσίες στο έργο του Θεού και στον Κύριό μας τον Ιησού Χριστό. Θα διαβάσουμε λοιπόν, όπως είπαμε, τη σελίδα 873 από το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιον, κάπα δέλτα κεφάλαιο και 42 εδάφιο. Αγρυπνείτε λοιπόν, διότι δεν εξεύρετε ποια ώρα έρχεται ο Κύριος ημών. Τούτο δε γινώσκεται, ότι αν ήξευρον ο οικοδεσπότης εν ποια φυλακή της νυχτός έρχεται ο κλέπτης, ήθελε να αγρυπνήσει και δεν ήθελε αφήσει να διορυχθεί η οικία αυτού. Δια τούτο κι εσείς γίνεστε έτοιμοι, διότι καθήν ώρα δε στοχάζεστε, έρχεται ο Υιός του ανθρώπου. Τις λοιπόν είναι ο πιστός και φρόνιμος δούλος, τον οποίον ο Κύριος αυτού κατέστησε επί των υπηρετών αυτού, δια να δίδει σε αυτούς την τροφήν εν καιρό. Μακάριος ο δούλος εκείνος, τον οποίον όταν έλθει ο Κύριος αυτού θέλει αυρή πράττοντα ούτως. Αληθώς σας λέγω ότι θέλει καταστήσει αυτόν επί πάντων των υπαρχόντων αυτού. Εάν δε είπε ο κακός εκείνος δούλος εν την καρδία αυτού βραδύνει να έλθει ο Κύριός μου και αρχίσει να δέρει τους συνδούλους να τρώει και να πίνει μετά των μεθιόντων, θέλει ελθεί ο Κύριος του δούλου εκείνου, καθήν ώραν δεν προσμένει και καθήν ώραν δεν εξεύρει και θέλει αποχωρήσει αυτόν και το μέρος αυτού θέλει θέση μετά των υποκριτών, εκεί θέλει είστε ο κλαθμός και ο τριγμός των οδόντων. Αρχίζοντας λοιπόν, θα πρέπει να προσδιορίσουμε επακριβώς ποιες είναι οι υπηρεσίες και ποιοι είναι οι υπηρέτες που ο Θεός βάζει μέσα στο με το Ευαγγέλιο του Χριστού, μέσα στο λαό του Θεού, μέσα στην Εκκλησία του Χριστού. Είναι 5 κατηγορίες, όπως θα δούμε με τη χάρη του Χριστού. Πρώτα είναι ο υπηρέτης, που είναι εργάτης, υπηρέτης έργου, υπηρέτης ανθρώπου. Δεύτερον είναι ο διάκονος, που είναι θεράπων ή αγγελιοφόρος, και το κύριο χαρακτηριστικό του είναι ότι δεν είναι αναγκαστικός, αλλά εκουσίως διακονεί, υπηρετεί. Δεν είναι δηλαδή δούλος, όπου δούλος είναι σκλάβος και υπόδουλος. Οπότε αυτός είναι πουλημένος, αναγκαστικός υπηρετεί. Ο διάκονος έχει αυτό το χαρακτηριστικό του θεράποντος, όπου θέτει τον εαυτό του στην υπηρεσία, αν και δεν είναι υποχρεωμένος. Και τέλος είναι ο οικονόμος, που συνήθως είναι δούλος ή σκλάβος, αλλά μπορεί να είναι και ελεύθερος όπως ο διάκονος, αλλά τον έχει προβιβάσει το αφεντικό του και τον έχει κάνει, οικονόμος σημαίνει τον έχει κάνει διευθύνοντα ή διαχειριστή. Άρα λοιπόν υπάρχουν ο οικονόμος και ο δούλος, που είναι και οι δυο σκλάβοι, αλλά ο ένας είναι διευθύνων και διαχειριστής, όπως έκανε ο Θεός τον Ιωσήφ στο σπίτι του Πετεφρή, παραδείγματος χάρη, αλλά και πολλούς άλλους τέτοιους οικονόμους έχουμε. Μπορεί να είναι όμως και ελεύθερος, όπως οικονόμος είναι ο κριτής, πως τον λέει η μετάφραση του Βάμβαλα, οικονόμο τον λέει η γραφή, είναι ο διευθύνων και διαχειριστής της πόλης στην παραβολή. Σε αυτό το οποίο διαβάσαμε λοιπόν, ο Λόγος του Θεού μιλάει για τις έσχατες ημέρες και πόσο προσεκτικοί να είμαστε ανεξάρτητα με την εργασία που παρακυρίου έχει λάβει ο καθένας. Μιλάει λοιπόν για τον ποιος είναι ο φρόνιμος και πιστός δούλος. Και αναφέρεται τον οποίον ο Κύριος κατέστησε όχι επί των υπηρετών αλλά επί της θεραπείας αυτού, λέει το η Γραφή, δηλαδή επί της υπηρεσίας αυτού. Ο δούλος έχει υπηρεσία, του δίνει δηλαδή διαταγές το αφεντικό του για να εκτελέσει κάτι. Ο πιστός λοιπόν και φρόνιμος δούλος μέσα στην Εκκλησία είναι αυτός τον οποίον ο Θεός έθεσε σε μία υπηρεσία να δίδει την τροφήν επί των υπηρετών αυτού. Και μάλιστα στο κείμενο, όπως είπαμε, λέει επί της θεραπείας αυτού να δίδει την διορισμένη τροφή. Για να κάνουμε την αντιπαραβολή μας με τον οικονόμο, θα ήθελα να πάμε στη σελίδα 918, να διαβάσουμε από το Ιώτα Β κεφάλαιο κατά Λουκάν, σελίδα 918,
Ιωταβήτα κεφάλαιο και 42 εδάφιο. Λέει λοιπόν ο Λόγος του Θεού: «Και ο Κύριος είπε, τις λοιπόν είναι ο πιστός, όχι τώρα δούλος, αλλά οικονόμος και φρόνιμος, τον οποίον θα καταστήσει ο Κύριος αυτού επί των υπηρετών και πάλι επί της θεραπείας», λέει το κείμενο, «δια να δίδει όμως το διορισμένον σιτομέτριον», λέει το κείμενο, «και όχι τροφή». Το σιτομέτριον είναι το μέτρο το οποίο προσδιορίζει ο Κύριος που θα δοθεί σαν τροφή από τους δούλους. Δηλαδή δίδει ένα σιτομέτριον, τόσο θα δώσεις στους δούλους να φάνε, τόσο είναι προσδιορισμένο, τόσο εγώ λέω ότι αντιστοιχεί. Το παίρνει λοιπόν ο οικονόμος το σιτομέτριο, το δίδει στο δούλο και ο δούλος το μοιράζει σε μερίδες και δίνει την τροφή. Η τέλεια, επίσης μεγάλη διαφορά μεταξύ των δύο αυτών σημείων της γραφής είναι, αν συνεχίσουμε, «Εάν δε είπε ο κακός εκείνος δούλος εν την καρδία αυτού, βραδύνει να έλθει ο Κύριός μου και αρχίσει να δέρει τους συνδούλους», λέει για το δούλο, ενώ για τον οικονόμο λέει αρχίζει να δέρει τους δούλους και τας δούλας. Άρα λοιπόν ο δούλος είναι ένας σύνδουλος, ενώ ο οικονόμος είναι διευθύνων και διαχειριστής. Αυτά βέβαια σε αυτό το σημείο και κατά την παραβολή με τα πράγματα τα φυσικά, όμως να δούμε τώρα πώς ο Λόγος του Θεού αποκαλεί μέσα στην Εκκλησία του Χριστού, τους υπηρετούντας την Εκκλησία του Χριστού. Πρώτα-πρώτα να πάμε στην Κορινθίους Α, στο τέταρτο κεφάλαιο, που είναι στη σελίδα 1000. Στη σελίδα 1000 έχει ένα πολύ ωραίο σημείο. Διαβάζω το Δέλτα 1, τέταρτο κεφάλαιο, πρώτο εδάφιο, σελίδα 1009, με συγχωρείτε, 1009, προς Κορινθίους Α. Λέει λοιπόν ο Λόγος του Θεού: «Ούτως ας μας θεωρεί πας άνθρωπος, πρώτον ως υπηρέτας του Χριστού και δεύτερον οικονόμους των μυστηρίων του Θεού». Ο Απόστολος Παύλος λοιπόν ομολογεί για τον εαυτό του ότι είναι υπηρέτης του Χριστού. Υπηρέτης σημαίνει ανθρώπου, όπως είπαμε, ιέργου, ιδιαίτερα βοηθός. Βοηθός υπηρετών. Μπορεί να είναι και αυτός ελεύθερος, μπορεί και να μην είναι. Στην διπλανή σελίδα, στο 1008 σελίδα, στο τρίτο κεφάλαιο και στο 5 εδάφιο, λέει ο Λόγος του Θεού: «Ποιος λοιπόν είναι ο Παύλος και ποιος ο Απολό παραδιάκονοι δια των οποίων επιστεύσατε, όπως ο Κύριος έδωκε εις έκαστον». Έδωσε, λέει ο Λόγος του Θεού αλλού, την ικανότητα της διακονίας, να είμαι θα διάκονη της Καινής Διαθήκης. Άρα λοιπόν ο Παύλος συστήνει τον εαυτό του σαν υπηρέτη του Χριστού, συστήνει τον εαυτό του σαν οικονόμο των μυστηρίων του Θεού που διαχειρίζεται τα μυστήρια του Θεού και ταυτόχρονα σαν διάκονο μέσα στην Εκκλησία του Χριστού. Η διαφορά του οικονόμου από του δούλου είναι ότι ο οικονόμος είναι διευθύνων και κάνει ό,τι θέλει, είναι ελεύθερος να διαχειρίζεται αυτά τα οποία του έχουν εμπιστευθεί. Ο δούλος και ο υπηρέτης δεν κάνει ό,τι θέλει. Γι' αυτό είναι το ωραίο χαρακτηριστικό, αδελφοί, των ανθρώπων που προσκαλεί ο Θεός. Δεν τους κάνει ρομπότ, δηλαδή αυτό θα κάνεις και τέλειωσε. Τους λέει ακριβώς τι να κάνει στην υπηρεσία τους ή στη διακονία τους, αλλά τους αφήνει απόλυτη ελευθερία να είναι οικονόμοι των μυστηρίων του Θεού αφενός μεν, αλλά και της ποικίλης πολυειδούς χάριτος του Θεού. Δηλαδή είμαι ελεύθερος μέσα στην Εκκλησία, όποτε θέλω να προσεύχομαι και όποτε θέλω να μην προσεύχομαι. Και όσο θέλω να προσεύχομαι. Είμαι ελεύθερος μέσα στην Εκκλησία, αυτή είναι η προσωπική μου ελευθερία. Να, πληρώνουμε με Πνεύμα Άγιο στο ταμείο μου, όπως θέλω, όσο θέλω, όποτε θέλω. Είμαι ελεύθερος να μελετώ το Λόγο του Θεού, όπως θέλω, όποτε θέλω, ό,τι θέλω να κάνω. Αλλά σαν υπηρέτης του Χριστού έχω Κύριο. Και αυτός είναι που μου λέει τώρα πήγαινε και πάω. Και πρέπει να πάω άμεσα.
Δεν το σκέφτομαι. Κάνε και κάνω. Σταμάτα και σταματάω. Άρα λοιπόν δύο είναι τα μεγάλα χαρακτηριστικά στη σχέση των ανθρώπων του Θεού, και λέω των ανθρώπων του Θεού γιατί είναι γεγραμμένο και έτσι επί τους δούλους μου και επί τας δούλας μου θέλω εκχέ από το πνεύματός μου. Ο λόγος του Θεού είναι για όλους, άσχετα αν ύστερα ο Θεός θα δώσει ειδικές διακονίες και ειδικές υπηρεσίες σε κάποιους ανθρώπους και, ειδικά λειτουργήματα μέσα στην Εκκλησία. Αλλά όλοι μας έχουμε αυτά τα δύο χαρακτηριστικά, της υπηρεσίας στον Χριστό, υπηρέτες του Χριστού, και ακόμη λέει υπηρέτες του Θεού. Να πάμε να το δούμε, είναι στην επιστολή, ένα πολύ ωραίο κομμάτι στην επιστολή που είναι τώρα, Κορινθίους νομίζω είναι, να το βρω, Κορινθίους Α, θα το βρω. Με συγχωρείτε γιατί είναι, ναι, είναι στη σελίδα Κορινθίους Β, σελίδα 1023. Να δείτε ακόμη πως ομολογεί ο Παύλος για τον εαυτό του. Είναι πολύ σοβαρό να γνωρίζουμε τις διαφορές των υπηρεσιών και των υπηρετών, αλλά και τη θέση μας κάθε φορά μπροστά στο Θεό και ο Θεός τι θέλει από μας. Διαβάζω λοιπόν από τη σελίδα 1023 έκτο κεφάλαιο και 4 εδάφιο. Αλλά εν παντί σε κάθε άνθρωπο συνιστώνται σε αυτούς ως υπηρέτε Θεού. Υπηρέτης λοιπόν Χριστού, υπηρέτης Θεού. Αλλά στη σελίδα 1022, στο 4ο κεφάλαιο Κορινθίους Β και το 5 εδάφιο, λέει ο Λόγος του Θεού, διότι εμείς δεν κηρύττομεν εαυτούς, αλλά τον Χριστόν Ιησούν τον Κύριον, εαυτούς δε δούλους ημών δια τον Ιησούν. Άρα λοιπόν ο υπηρέτης είναι δούλος των ανθρώπων στην Εκκλησία, δηλαδή σκλάβος, υπόδουλος, ο καλός, πιστός και φρόνιμος δούλος είναι δούλος των αδελφών του, γιατί τι λέει η Γραφή, αγαπάτε αλλήλους καθώς εγώ σας αγάπησα, λέει ο Χριστός. Και ο Χριστός ενώπιον των αδελφών του τι είναι, δούλος. Ιδού ο δούλος μου, λέει ο Θεός, εις τον οποίον ευαρεστήθην. Και όταν λέει ετείτε και θέλει σας δοθεί, σημαίνει ότι ό,τι μου λέτε εγώ θα το κάνω. Και οι υπηρέτες του Θεού, οι άνθρωποι του Θεού τι συνιστούν τον εαυτό τους μέσα στην Εκκλησία, δούλους. Γι' αυτό η Εκκλησία δεν έχει αρχηγούς, δεν έχει ηγεμόνες, δεν έχει γείτορες, αλλά τι λέει ο ίδιος ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός. Όποιος θέλει να γίνει μέγας εν ημίν, ο Βάμβας έχει μεταφράσει ας είναι υπηρέτης, το κείμενο λέει ας είναι διάκονος, δηλαδή ελεύθερος, εκουσίως υποδουλώνει τον εαυτό του. Να γίνει διάκονος, ώστις δεν θέλει να είναι πρώτος, τότε να είναι δούλος πάντων. Άρα λοιπόν το δούλος πάντων, αν κάποιος θέλει στη Βασιλεία των Ουρανών να είναι πρώτος, άλλο το διάκονος ημών που υπηρετώ με την εκουσίως, άλλο υπηρέτης Χριστού και υπηρέτης Θεού, που εκεί δεν λέω όχι, άρα είμαι στην απόλυτη υπηρεσία, εξουσία και υπόκειμαι σε διαταγές, άλλο οικονόμος των μυστηρίων του Θεού και της πολυειδούς χάριτος του Θεού, όπου είμαι απολύτως ελεύθερος διαχειριστής να διαχειρίζομαι αυτά τα οποία ο Θεός δίνει, μας χαρίζει σε όλους και σε μένα, δηλαδή το Λόγο του Θεού, το Πνεύμα το Άγιο, την προσευχή, την νηστεία, την ολονυχτία, αυτά είναι τα μυστήρια της Βασιλείας των Ουρανών, τα μυστήρια του Θεού και η πολυειδής χάρις του Θεού. Εκεί είναι ελεύθερος ο άνθρωπος, μπορεί να είναι ζηλωτής, μπορεί να μην είναι. Μπορεί να είναι αφιερωμένος, μπορεί να μην είναι. Βέβαια κάτω από όλες αυτές τις σκέψεις υπάρχει κάποιος ο οποίος κρίνει και παρατηρεί. Επίσης, αδελφοί αγαπητοί, κάτι άλλο το οποίο πρέπει οπωσδήποτε να πούμε είναι ότι δούλος, σκλάβος όπως είπαμε υπόδουλος, υπάρχουν όμως και οι επίσκοποι οι οποίοι τίθενται από το Πνεύμα το Άγιο για υπηρεσία, για να επιμελούνται.
όπως και οι διάκονοι, τους οποίους εκλέγει η Εκκλησία, θα τα δούμε βέβαια αναλυτικά, που ελευθέρως δηλώνουν τη βούλησή τους, δεν είναι υποχρεωμένος κανείς να γίνει διάκονος, θέλει και τι γίνεται, υπηρέτης. Αυτά είναι εν γέννη τα χαρακτηριστικά των πέντε κατηγοριών υπηρεσίας και υπηρετών που ο Θεός θέτει μέσα στην Εκκλησία και διευκρινίζει μέσα από την υπέροχη ελληνική γλώσσα που μπορεί να κάνει αυτές τις πραγματικά σημαντικές αλλά τόσο ευαίσθητες διαφοροποιήσεις. Τώρα όμως να δούμε πώς ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός ενεργεί μέσα στην Εκκλησία, πώς εκλέγει, πώς εκλέγονται, πώς εκπαιδεύει, πώς σπουδάζει και πώς εν τέλει χρησιμοποιεί. Θα διαβάσουμε λοιπόν από τη σελίδα 1035. Συγγνώμη, από ότι θα πάμε πρώτα από την Κορινθίους να διαβάσουμε από τη σελίδα 1015, ΙΒ κεφάλαιο, 4 εδάφιο. Είναι δε διαιρέσεις χαρισμάτων, το πνεύμα όμως είναι το αυτό, είναι και διαιρέσεις διακονιών, ο Κύριος όμως είναι αυτός, είναι και διαιρέσεις ενεργημάτων, 4 εδάφιο από το ΙΒ κεφάλαιο, είναι και διαιρέσεις ενεργημάτων, ο Θεός όμως είναι ο αυτός. Ο Θεός, όπως έχουμε πει και όπως γνωρίζουμε όλοι μας, είναι τριαδικός, έχει τρία πρόσωπα. Δεν είναι τρισυπόστατος με την έννοια του αν σημαίνει υπόστασης ύπαρξης. Δεν είναι τρεις υπάρξεις, δεν είναι τρεις οντότητες. Αν με την έννοια υπόστασης υπονοείται πρόσωπα, αποκαλύψεις, εμφανίσεις, είναι τρισυπόστατος. Για να είμαστε όμως απλοί στις σκέψεις μας, είναι τριαδικός, αποκαλύπτεται με τρία πρόσωπα και στον ουρανό είναι τρεις οι μαρτυρούντες, όπως λέει η Γραφή, ο Πατέρας, ο Λόγος και το Πνεύμα το Άγιο. Όλο το ενδιαφέρον του Πατέρα είναι για όλους τους ανθρώπους. Θέλει όλοι οι άνθρωποι να σωθούν, όπως και ο Χριστός άλλωστε, και εργάζεται με έναν τρόπο μοναδικό να ελκύει τους ανθρώπους, να τους προσκαλεί, γιατί τον Χριστό δεν τον ξέρουν οι άνθρωποι, το Θεό όμως τον ξέρουν. Ο Θεός λοιπόν βρίσκει τον τρόπο και όλοι οι άνθρωποι ζητάνε μία ανωτέρα δύναμη, το Θεό. Βρίσκει λοιπόν τρόπους ο Θεός να προσκαλέσει τους ανθρώπους και όταν τους προσκαλέσει με την αγάπη Του, τότε το έργο Του είναι να δείξει και να αποκαλύψει αυτόν τον οποίον απέστειλε, τον Ιησού Χριστό. Όταν ο άνθρωπος γνωρίσει, αποδεχθεί, δεχθεί τον Ιησού Χριστό, τότε ο Θεός τον άνθρωπο δίνει την εξουσία να γίνει τέκνο Θεού. Και ο Ιησούς Χριστός τα τέκνα του Θεού τα προσθέτει στην Εκκλησία Του. Και το πρώτο έργο που κάνει ο Ιησούς Χριστός στην Εκκλησία Του, στην Εκκλησία του Θεού, είναι να οδηγήσει τον άνθρωπο στον πλήρη κατά τη στιγμή εκείνη αγιασμό, δηλαδή εις πάσαν τη δικαιοσύνη του Θεού, δίδοντας εντολή στους δούλους του και στις δούλες του, στους δούλους του βασικά, στους οικονόμους και στους δούλους, να βαφτίσουν τον κάθε έναν άνθρωπο εν το ονόματι του Ιησού Χριστού εις άφεση αμαρτιών, και εκεί συμβαίνει το μέγα αυτό μυστήριο, μπαίνοντας μέσα στο νερό ο άνθρωπος, διαπίστεως να καθαρίζεται, να αφήνει τις αμαρτίες του μέσα, βγαίνοντας να βγαίνει νέος άνθρωπος ανεστημένος για να περπατήσει νέα ζωή, την ζωή της Αναστάσεως. Βεβαίως, στη Γραφή ομολογεί ο Θεός ότι αυτό δεν γίνεται, το διαβάζω μάλιστα από μέσα, του οποίου αντίτυπον όν το βάφτισμα σώζει και μας σήμερον. Το βάφτισμα σώζει και στη σελίδα 1076 είναι, Πέτρου Α και κεφάλαιον 3 εδάφιον 21.
του οποίου αντίτυπον όν το βάφτισμα σώζει, το βάφτισμα σώζει και ημάς σήμερον. Πώς όμως, ουχή αποβολή της ακαθαρσίας της αρχός, αλλά μαρτυρία της αγαθής συνειδήσεως των Θεών. Το ξαναδιαβάζω. Του οποίου αντίτιμον, που είναι του Νόε ο κατακλυσμός, όν το βάφτισμα σώζει και ημάς σήμερον δια της Αναστάσεως Ιησού Χριστού. Και εξηγεί, ουχή αποβολή της ακαθαρσίας της αρκός, αλλά μαρτυρία της αγαθής συνειδήσεως εις των Θεών. Δηλαδή δια του βαφτίσματος ομολογεί ο άνθρωπος και γίνεται γνωστό σε όλο τον πνευματικό κόσμο ότι η συνείδησή του καθαρίζεται, αφού προηγούμενα έχει καθαριστεί με το αίμα του Ιησού Χριστού, ομολογεί ότι είναι καθαρή πια, και με αυτή την ομολογία οι αμαρτίες που ήδη έχουν συγχωρεθεί στον άνθρωπο εξαφανίζονται από το σώμα του, την ψυχή του και το πνεύμα του, πηγαίνουν στα βάθη των θαλασσών και ο άνθρωπος στην πραγματικότητα σώζεται. Σώζεται, τι σημαίνει, σώζεται για να μπορεί να συνεχίσει τη ζωή του. Βεβαίως αν κάποιος είναι στα τέλη της ζωής του και δεν προλαβαίνει να βαφτιστεί, σώζεται, γιατί δεν χρειάζεται να περπατήσει μέσα σε μία ζωή, μέσα στη βρωμιά, μέσα όπως συνηθίζουμε να λέμε στο καρβουνιάρικο του κόσμου αυτού, που χρειάζεται οπωσδήποτε η μαρτυρία της αγαθής συνειδήσεως. Όταν λοιπόν προσθέσει ο Χριστός τους ανθρώπους μέσα στην Εκκλησία, το πρώτο πράγμα είναι βαφτίζονται εν ύδατι, και τότε συμμαρτυρεί στις ενέργειες των ανθρώπων, των πιστών και των υπετεταγμένων στο λόγο του ο Θεός, και τους βαφτίζει αυτός εν πνεύματι Αγίου και πυρή. Και έτσι πια ο χριστιανός δεν είναι μόνο αναγεννημένος, αλλά είναι πρώτον με άφεση αμαρτιών δια του βαφτίσματος και δεύτερον με δύναμη ουράνια δια του Πνεύματος του Αγίου. Καθώς είναι γεγραμμένο, θέλετε λάβει δύναμη όταν το Πνεύμα το Άγιο θα έλθει εφημάς, και αυτό ο Χριστός το είπε στους 120 που περίμεναν στο Ανώγιο, δηλαδή σε όλους τους μαθητάς του και τους Αποστόλους και όλους, που ήσαν αναγεννημένοι δια της Αναστάσεως, αλλά που είχαν αποστολή και συνέχεια στη ζωή τους. Και έτσι λοιπόν ο Ιησούς Χριστός τώρα δημιουργεί μία εκκλησία η οποία αποτελείται από αναγεννημένους, από ανθρώπους που έχουν πράξει πάσαν τη δικαιοσύνη του Θεού, από ανθρώπους τους οποίους έχει σφραγίσει ο Θεός δια του Ιησού Χριστού με Πνεύμα Άγιο, ώστε να έχουν δύναμη για να μπορούν να συνεχίζουν μία ζωή πραγματικά δύσκολη μέσα στον κόσμο αυτό, με επιτυχία όμως. Και μέσα σε αυτή την εκκλησία τώρα έρχεται ο Θεός και ενεργεί με διακονίες, εκλέγει δηλαδή ανθρώπους για να τους καταστήσει διάκονους. Τι σημαίνει τώρα διάκονος και τι είναι διακονία? Αλλά πρώτον να πούμε, να καταστήσει διακόνους μέσα στην Εκκλησία που θα υπηρετούν κατά το θέλημα του Θεού με συγκεκριμένο τρόπο την Εκκλησία του Χριστού. Το Πνεύμα το Άγιο θα χαρίσει χαρίσματα σε όλους τους ανθρώπους, χαρίσματα συγκεκριμένα προς οικοδομή, προτροπή, ενίσχυση, οικοδομή. Και τέλος ο Θεός ο ίδιος θα ενεργεί με ενεργήματα μεγάλα, τεράστια και σημεία μέσα στην Εκκλησία, ώστε τα πάντα να γίνονται προς την οικοδομή και την αύξηση του σώματος της Εκκλησίας, του σώματος του Χριστού, όπου κεφαλή είναι η Εκκλησία και όπου μέσα στην Εκκλησία τα πάντα εν πάση είναι ο Χριστός, καθώς μέσα στο σύμπαν τα πάντα εν πάση είναι ο Θεός. Τώρα θα μιλήσουμε καταρχάς για τις διακονίες. Διαβάζω λοιπόν από τη σελίδα 1035, είναι από την επιστολή προς Εφεσίους, από το 11 εδάφιο, το 4ο κεφάλαιο. 4ο κεφάλαιο, 11 εδάφιο. Και αυτός, ο Ιησούς Χριστός, έδωκε άλλους μεν αποστόλους, άλλους δε προφήτας, άλλους δε ευαγγελιστάς, άλλους δε ποιμένας και διδασκάλους, προς την τελειοποίηση των Αγίων,
δια το έργον της διακονίας, δια την οικοδομή του σώματος του Χριστού. Στην παραβολή των πέτων ταλάντων, ο Κύριος μας αναφέρεται ακριβώς αυτό, λέγοντας ότι ο οικοδεσπότης, ο Κύριος, κάλεσε τους δούλους και σ' άλλον έδωσε 5 τάλαντα, σ' άλλον έδωσε 2 τάλαντα και σ' άλλον έδωσε 1 τάλαντο και μάλιστα λέει όχι κατά την ικανότητα εκάστου, αλλά κατά τη δύναμη εκάστου. Τις διακονίες λοιπόν τις δίνει ο Χριστός κατά τη δική του θέληση, αλλά όχι χωρίς έργο, χωρίς εξέταση, κατά τη δύναμη εκάστου. Πόσο δηλαδή μπορεί να αντέξει ο άνθρωπος, γιατί μόνο ο Θεός γνωρίζει καρδιές και νεφρούς. Καρδιές που σημαίνει θέληση και νεφρούς που σημαίνει δύναμη. Τη δύναμη λοιπόν και τη θέληση του ανθρώπου ο Θεός τη δίνει και δια του Ιησού Χριστού δίδει άλλους μεν αποστόλους, άλλους δε προφήτας, άλλους δε ευαγγελιστάς, ποιμένας και διδασκάλους. Ο Απόστολος είναι ίσως η μεγαλύτερη πρώτη, όχι ίσως, είναι η μεγαλύτερη και η πρώτη διακονία, είναι αυτή την οποία χρησιμοποιεί ο Θεός, υπηρέτες όπως είπαμε του Θεού, υπηρέτες του Χριστού, διάκονοι λέει η Γραφή, του Ευαγγελίου, ο Παύλος λέει έγινα διάκονος του Ευαγγελίου και διάκονος της Εκκλησίας, όχι υπηρέτης, διάκονος του Ευαγγελίου και διάκονος της Εκκλησίας. Η διακονία λοιπόν του Αποστόλου, η ειδική αυτή διακονία, βέβαια οι άνθρωποι μιλάνε για ειδική ιεροσύνη μέσα στα πολλά λάθη που κάνουν, η αλήθεια είναι όμως ότι υπάρχει ειδική ιδιαίτερη διακονία που είναι του Αποστόλου παραδείγματος χάρη, Απόστολος. Ο Απόστολος είναι μια διακονία, όπως είπαμε, η σπουδαιότερη, η σημαντικότερη, άνθρωποι τους οποίους χρησιμοποιεί ο Θεός για πάρα πολλά πράγματα, όπως είναι η δημιουργία εκκλησιών, είναι απεσταλμένοι του Χριστού σε πάρα πολλά πράγματα, σε πάρα πολλά έργα, για συγκεκριμένα έργα. Μπορεί ο Απόστολος να είναι σε ένα χώρο που δεν έχει εκκλησίες, μπορεί ο Απόστολος όμως να βρεθεί και σε χώρο που έχει εκκλησία. Το κύριο χαρακτηριστικό είναι ότι όλοι αυτοί δεν δουλεύουν έξω από την εκκλησία. Δεν υπάρχει υπηρεσία και έργο έξω από την εκκλησία. Δεν είναι κανείς μόνος του. Ο Απόστολος Παύλος παραδείγματος χάρη χειροεχρίστη Απόστολος στην εκκλησία της Αντιοχίας. Εκεί πάντοτε, από εκεί πάντοτε ξεκίναγε και εκεί πάντοτε τελείωνε. Με εκκλησία δουλεύει ο Χριστός. Δεν δουλεύει με ανθρώπους, με εκκλησία. Εκτός όμως από τους Αποστόλους που ο Χριστός αποστέλει τη διακονία, υπάρχουν και οι Απόστολοι των Εκκλησιών, που είναι η δόξα του Θεού, η δόξα του Χριστού. Είναι οι απεσταλμένοι της Εκκλησίας. Αυτό δεν είναι διάκονοι, δεν έχουν τη διακονία του Αποστόλου, αλλά είναι υπηρέτες, αγγελεοφόροι, διάκονοι, ελεύθεροι να υπηρετήσουν την Εκκλησία. Ο Απόστολος λοιπόν αποστέλλεται από τον Χριστό, αλλά οι Απόστολοι των Εκκλησιών αποστέλλονται από τις Εκκλησίες και γι' αυτό τους λένε συνήθως και Ιεραποστόλους, δηλαδή Απόστολοι απεσταλμένοι των Εκκλησιών. Η δεύτερη διακονία είναι επίσης πάρα πολύ σοβαρή, ο προφήτης. Εδώ θα πρέπει να κάνουμε έναν μεγάλο διαχωρισμό της διακονίας του προφήτου με το χάρισμα το προφητικό, γιατί ανάμεσα στα χαρίσματα τα 9 που δίνει το Πνεύμα το Άγιο είναι και η προφητεία. Μάλιστα στη Γραφή πολλές φορές τους αποκαλεί ο Λόγος του Θεού προφητεύοντες ή προφητεύουσες. Η μεγάλη διαφορά είναι ότι η προφητεία γίνεται προς προτροπή, οικοδομή, παρηγοριά, ενώ ο προφήτης έχει Λόγο Θεού. Για να καταλάβουμε τη διαφορά, όλος ο Λόγος του Θεού έχει γραφτεί από προφήτες. Έχει προφητικό λόγο. Προφήτης ήταν ο Μωυσής, προφήτης ήταν ο Δανίλ, προφήτης ήταν ο Ιερεμίας, προφήτης ήταν ο Ισαΐας. Έχει γραφτεί από προφήτες, έχουν προφητικό λόγο. Άλλο λοιπόν το χάρισμα της προφητείας που ο Θεός το χρησιμοποιεί για να οικοδομήσει, να προτρέψει, να παρηγορήσει, να ενισχύσει, και άλλο ο προφήτης που φέρνει προφητικό λόγο, που φέρνει το λόγο του Θεού με προφητική, χάρισμα, με προφητικές δυνατότητες και ιδιότητες απευθείας από τον Χριστό. Τον προφήτη τον στέλνει και το λόγο του το δίνει ο ίδιος ο Χριστός.
Η τρίτη είναι ευαγγελιστές. Οι ευαγγελιστής, ο ευαγγελιστής είναι μια επίσης πάρα πολύ καλή διακονία, όπου ο Χριστός αποστέλει τους ανθρώπους αυτούς σε ανθρώπους. Ευαγγελιστής ήταν ο Φίλιππος, τον οποίο απέστειλε στη Σαμάρια αλλά και στον Ευνούχο. Και ευαγγελιστές είναι οι άνθρωποι τους οποίους ο Χριστός αποστέλει. Πάντοτε όλες οι διακονίες μέσα από εκκλησίες, μόνο μέσα από εκκλησίες, όχι μεμονωμένα άτομα και άνθρωποι, μέσα από εκκλησίες τους αποστέλει ο Χριστός για τη σωτηρία ανθρώπων. Στη συνέχεια είναι ποιμένες, είναι ο άγγελος της εκκλησίας. Είναι, θα τολμούσα να πω, ο πρεσβύτερος, ο επίσκοπος, είναι ο άνθρωπος ο οποίος επισκοπεί την εκκλησία και έχει διακονία να φέρνει το Λόγο του Θεού, αλλά και να εργάζεται το έργο του Θεού μέσα στην εκκλησία, σαν να ήταν ο Κύριος, να με συγχωρέσει, κατά διακονίαν ο Ιησούς Χριστός. Είναι δηλαδή αυτός ο οποίος έχει την ευθύνη της εκκλησίας και θα δώσει λόγο στο Χριστό για όλη την εκκλησία και για όλους τους αδελφούς. Βέβαια δεν, κανέναν δεν στέλνει μόνο το Χριστός, δεν υπάρχει άνθρωπος μόνος του, δύο-δύο του στέλνει. Πουθενά δεν βλέπουμε στη γραφή να στέλνει ο Χριστός έναν, δύο και πάνω στέλνει. Ιδιαίτερα δε για τον ποιμένα, ο οποίος είναι μέσα στην εκκλησία, είναι περισσότεροι από δύο, γιατί είναι αυτός και όλοι οι πρεσβύτεροι, οι οποίοι είναι επίσκοποι, επιμελούνται και επισκοπούν την εκκλησία και λέγεται, θα μπορούσαμε να πούμε, προϊστάμενος προσβύτερος. Μόνο κατά διακονία, εκεί είναι η μεγάλη διαφορά. Οι πρεσβύτεροι είναι τοποθετημένοι, όπως θα δούμε αργότερα, μέσα στην εκκλησία από το Πνεύμα το Άγιο. Ο ποιμένας όμως είναι, ή τουλάχιστον πρέπει να είναι, ή αλλιώς πολλές φορές είναι, διάκονος, έχει την διακονία του ποιμένα. Μπορεί όμως να υπάρξει κάποιος που να είναι υπεύθυνος στην εκκλησία και να μην έχει τη διακονία του ποιμένα. Η διακονία του ποιμένα έχει πολύ ωραία χαρακτηριστικά. Είναι η λεγόμενη ποιμαντορική, δηλαδή ταΐζει, ποτίζει, διδάσκει, οδηγεί, κατευθύνει, ελέγχει ό,τι κάνει ο τσομπάνης στα πρόβατά του. Κουρεύει, θεραπεύει. Και όλα αυτά, αδερφοί αγαπητοί, όχι σαν άνθρωπος, γιατί σαν άνθρωποι όλοι είμαστε αποτυχημένοι, αλλά σαν διακονία με δύο ωραία χαρακτηριστικά που πάντοτε χρησιμοποιούν όλοι οι άνθρωποι του Θεού, το Λόγο του Θεού και το Πνεύμα το Άγιο. Και τέλος, αν και δεν είναι το τελευταίο, είναι ο διδάσκαλος. Ο διδάσκαλος είναι μια ιδιαίτερη διακονία, σημαντικότατη, φέρνει την αληθινή διδασκαλία του Χριστού μέσα στην Εκκλησία του Χριστού. Η διδασκαλία, το κύριο χαρακτηριστικό της είναι ότι διδάσκει όχι με τη γνώση την ανθρώπινη, αλλά με αποκάλυψη και φώτιση και οδηγία Θεού που και ο ίδιος ο διδάσκαλος δεν καταλαβαίνει. Όταν έρχεται κάποιος δηλαδή μέσα στην Εκκλησία με απορίες, φεύγοντας του έχουν λυθεί. Γιατί έχει επέμβει ο Θεός με τις διακονίες. Του εξηγεί χωρίς να τον ρωτήσει τις περισσότερες φορές, αλλά και να ρωτάει ακόμη, έχει τη δυνατότητα να αναπαύει, να αναπαύεται δηλαδή δια του Ιησού Χριστού εν Πνεύματι Αγίω η καρδιά και η ψυχή του ανθρώπου σε ερωτήματα, σε ερωτηματικά, σε απορίες, σε αμφιβολίες. Είναι και οι πέντε αυτές διακονίες συγκλονιστικές, είναι μυστήριο. Άνθρωπος δεν μπορεί ούτε να τις σπουδάσει, ούτε να τις μάθει, ούτε να εκπαιδευτεί. Ο μόνος ο οποίος μπορεί να τις δώσει είναι ο Χριστός, και δεν τις δίνει μόνο και φεύγει, και τις λειτουργεί. Δηλαδή, όταν λέμε ποιμένας μέσα στην Εκκλησία, δεν είναι ο άνθρωπος που ποιμένει, είναι ο Χριστός που ποιμένει με τη διακονία του ποιμένα. Όταν λέμε Απόστολος μέσα στην Εκκλησία, δεν είναι ο άνθρωπος που δημιουργεί τις εκκλησίες ή το έργο του Αποστόλου, ο Χριστός με τη διακονία του Αποστόλου. Κατά τον ίδιο τρόπο για όλες τις διακονίες, καθώς είναι γεγραμμένο ότι πολλά σημεία και τεράστια εγίνοντο στην Εκκλησία του Χριστού, την πρώτη Αποστολική Εκκλησία, διά χειρών των Αποστόλων, δηλαδή από τον Χριστό δια των χειρών των Αποστόλων. Τίποτα στο Χριστό δεν γίνεται ανθρώπινα και από ανθρώπους.
αλίμονος στην Εκκλησία που κυβερνάται, διοικείται, λειτουργεί με ανθρώπινες διαδικασίες, ικανότητες, προσπάθειες, πολιτικές, ανθρώπινη οργάνωση. Τίποτα στην Εκκλησία του Χριστού δεν είναι ανθρώπινο και δεν πρέπει να είναι ανθρώπινο. Γιατί από τη στιγμή, αγαπητά μου αδέλφια, που θα έρθει η ανθρώπινη γνώμη και ικανότητα και διαδικασία, τότε αμέσως θα υπάρχουν αντιρρήσεις, αντιστάσεις, τσακωμοί και διαιρέσεις. Ενώ ο Χριστός τι προσεύχεται στο Θεό? Κάμε τους ένα, Πατέρα, καθώς εγώ και εσύ είμαστε ένα, κάμε και αυτοί να είναι ένα. Η Εκκλησία του Χριστού είναι ένα θαύμα, όπως και οι διακονίες που θέτει ο Χριστός είναι ένα θαύμα και μεγάλο θαύμα. Πώς εργάζονται, πώς καρποφορούν και πώς θα καταλάβω εάν εγώ έχω κάποια διακονία ή πώς θα καταλάβουμε αν κάποιος μέσα στην Εκκλησία έχει διακονία? Η απάντηση είναι μία: από τον καρπό. Από τον καρπό. Εάν έχεις τη διακονία του διδασκάλου, φαίνεται αυτό. Γίνεται η διδασκαλία, κανένας δεν βαριέται, κανένας δεν κοιμάται και όλοι παίρνουν τις απαντήσεις τους και όλοι φεύγουν χαρούμενοι. Αν είσαι ευαγγελιστής πραγματικά με διακονία, όχι αν ομολογείς, γιατί όλοι πρέπει να ομολογούμε, αλλά αν είσαι ευαγγελιστής με διακονία, τότε τα αποτελέσματα είναι άμεσα και εμφανέστατα και σε σένα και στους άλλους. Πρώτα-πρώτα δεν σταματάς να μιλάς, αλλά όχι από ενθουσιασμό ή φλιαρία, γιατί αυτά έχουν κακά αποτελέσματα, φέρνουν καταστροφή των ακουόντων, αλλά με οδηγία Θεού και με χάρη Θεού, με αποτέλεσμα την καρποφορία. Αν έχεις τη διακονία του ποιμένα, φαίνεται. Αν έχεις τη διακονία του Αποστόλου, εκεί είναι που φαίνεται πάρα πολύ. Δεν είναι λοιπόν να συστήσουμε τον εαυτό μας σαν διακονίες μέσα στην Εκκλησία. Δεν είναι ο δόκιμος αυτός που συστήνει τον εαυτό του. Δόκιμος είναι αυτός τον οποίον συστήνει ο Θεός. Αυτές είναι διακονίες και έτσι εργάζονται. Λέει λοιπόν στο 12 εδάφιο: «Έδωκεν άλλους μεν και λοιπά προς καταρτισμόν των Αγίων». Τις διακονίες λοιπόν τις δίδει δια των καταρτισμών των Αγίων. Γιατί ο άνθρωπος καταρτίζεται είτε από τον Χριστό μέσα στην Εκκλησία διά των διακονιών που ο Χριστός θέτει, είτε καταρτίζεται από το διάβολο μέσα στον κόσμο από τους υπηρέτες του διαβόλου που είναι και αυτοί ως άγγελοι φωτός, διάκονοι τους λέει ο Λόγος του Θεού, διάκονοι του σκότους, διάκονοι του σατανά, εκουσίως δηλαδή γίνονται διάκονοι και εν τέλει και εν πάση περιπτώσει τα παιδιά του διαβόλου μέσα στον κόσμο, τους υιούς του σκότους. Άρα λοιπόν κάθε ένας άνθρωπος καταρτίζεται μέσα στην Εκκλησία, όπως είπαμε, από το Χριστό, δια των διακονιών που δίδει ο Χριστός στην Εκκλησία, μέσα στον κόσμο από το διάβολο, με τους διακόνους του διαβόλου και τα παιδιά του διαβόλου. Καταρτίζεται για ποιο λόγο? Δια το έργον της διακονίας. Προς καταρτισμόν λοιπόν δια το έργον της διακονίας, μέσα από την θεραπεία, όπως είπαμε πρώτα, μέσα από τη διακονία, από το έργο που έχει αναθέσει ο Χριστός στον κάθε έναν τον οποίον έδωσε διακονία. Το έργο του είναι αυτό. Ποιος είναι λοιπόν ο πιστός και φρόνιμος διάκονος? Αυτός που εκτελεί το έργο, τη θεραπεία του, την υπηρεσία του που του έδωσε ο Χριστός, πάντοτε με επιμέλεια και όχι εξιδίας αυτού πρωτοβουλίας, αλλά ουδέ δυνάμεως, αλλά μέσα από τη χάρη του Χριστού και μέσα από τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου, και τούτο συμβαίνει μόνο και πάντοτε όταν ο διάκονος, ο άνθρωπος που έχει τη διακονία, είναι ταπεινός. Γιατί αν χάσει αυτό το κύριο χαρακτηριστικό της ταπείνωσής του, τότε πάβει να βρίσκει χάρη από το Θεό και η διακονία του πάβει να έχει τα καλά αποτελέσματα. Απαραίτητη λοιπόν προϋπόθεση δια το έργο της διακονίας
του διακόνου, του ανθρώπου του στον οποίο ο Θεός έχει δώσει διακονία, είναι η ταπείνωσης, όπως και για όλους τους ανθρώπους σε όλα τα έργα, αλλά ιδιαίτερα σε αυτό, στο οποίο μάλιστα πολλές φορές υπάρχει μεγάλος κίνδυνος να συμβεί η υπερηφάνεια, δηλαδή, όπως παραδείγματος χάρη στον Απόστολο Παύλο, που δια την υπερβολή των αποκαλύψεών του ήταν δυνατόν και εύκολο να υπερηφανευθεί, ώστε αναγκάστηκε ο Χριστός να του δώσει σκόλοπα, άγγελο Σατάν να το ραπίζει για να τον κρατάει ταπεινό. Πολλές φορές λοιπόν ο Χριστός, όταν βλέπει τον κίνδυνο της υπερηφάνειας, επεμβαίνει, και μάλιστα πολλές φορές τραγικά, επώδυνα, για να τον κρατήσει ταπεινό, ώστε να μπορεί στη συνέχεια ο άνθρωπος αυτός να συνεχίζει να υπηρετεί αποτελεσματικά το έργο του Χριστού και με τη διακονία του να δοξάζει τον Χριστό. Ποιο είναι η αποστολή και ο σκοπός τώρα της υπηρεσίας των διακόνων, αυτών των διακόνων στα πνευματικά? Είναι δια την οικοδομή του σώματος του Χριστού. Άρα, πώς οικοδομείται το σώμα του Χριστού? Με τον καταρτισμό των Αγίων από τον Χριστό διαμέσου των διακονιών του. Εάν δηλαδή δεν υπάρχουν διακονίες μέσα στην Εκκλησία, η Εκκλησία δεν μπορεί να οικοδομηθεί, δεν μπορεί να αυξηθεί πνευματικά, δεν προστίθενται άνθρωποι. Και όταν λέω δεν υπάρχουν διακονίες, το συμπληρώνω και το επιμένω, δεν υπάρχουν διακονίες με ταπείνωση, ώστε το έργο της διακονίας να γίνεται αποτελεσματικά. Και η Εκκλησία φθήνει. Με αυτό φαίνεται και είναι βέβαιο ότι τη μεγάλη ευθύνη για την πορεία των αδελφών μέσα στην Εκκλησία την έχουν οι διάκονοι των πνευματικών. Εάν οι διάκονοι των πνευματικών στέκονται ταπεινά και χρησιμοποιούνται από τον Χριστό κατάλληλα, δεν είναι δυνατόν παρά η Εκκλησία να οικοδομείται και να αυξάνει. Εάν οι διάκονοι των πνευματικών, του Λόγου του Θεού, του Ευαγγελίου του Χριστού, της Εκκλησίας του Χριστού, υπερηφανευθούνε, αμαρτήσουνε, ξεπέσουνε για οποιονδήποτε λόγο, άμεσες συνέπειες και αποτελέσματα βλέπουμε μέσα στην Εκκλησία. Γι' αυτό και ο Απόστολος Παύλος τι λέει, αδελφοί, το διαβάζω εγώ και μη γυρίζετε, είναι ξανά στο 4ο κεφάλαιο προς Κορινθίους πρώτης επιστολής που διαβάσαμε προηγούμενα. Διαβάζω από την αρχή: ούτως ας μας θεωρεί πας άνθρωπος, εμάς τον Παύλο, τον Απολό και τους λοιπούς, ως υπηρέτας του Χριστού πρώτον και οικονόμους των μυστηρίων του Θεού δεύτερον, το δε υπόλοιπον, επίλοιπον, ζητείτε μεταξύ των οικονόμων να βρεθεί κάθε ένας πιστός και φρόνιμος οικονόμος. Εις εμέ δε των ελάχιστον, εις εμέ δε ελάχιστον είναι να ανακριθώ από σας ή από ανθρωπίνης κρίσεως, αλλά ούτε εγώ ανακρίνω τον εαυτό μου. Ένα άλλο χαρακτηριστικό που έχουν οι διακονίες, δεν ανακρίνονται, δεν κρίνονται και δεν κατακρίνονται, δεν επιτρέπεται. Όπως δεν επιτρέπεται, λέει η Γραφή, για τις προφητείες μη εξουθενείτε, έτσι και στις διακονίες δεν επιτρέπεται να κρίνουμε, να κατακρίνουμε, να καταδικάζουμε και να ανακρίνουμε ακόμη τις διακονίες, τους διακόνους του Χριστού, γιατί αυτό ανήκει μόνο στο Χριστό. Μόνο ο Χριστός μετακινεί τη λιχνία, μόνο ο Χριστός βρίσκει τρόπο να ταπεινώσει, μόνο ο Χριστός βρίσκει τρόπο να συστήσει, μόνο ο Χριστός βρίσκει τρόπο να μεταβάλει, να μεταφέρει, να αλλοιώσει. Είναι ακριβώς στα χέρια του Χριστού και αυτό είναι μέγα μυστήριο. Στην Αποκάλυψη μάλιστα λέει ο Λόγος του Θεού το μέγα μυστήριο των 7 λικνιών, αν θυμάστε, είναι στη σελίδα 1087, στο πρώτο κεφάλαιο της Αποκάλυψης και στο 20 εδάφιο. Το μυστήριο των 7 αστέρων, τους οποίες είδες εν τη δεξιά μου, λέει ο Χριστός, και τας 7 λιχνίας τας χρυσάς. Οι 7 αστέρες είναι οι άγγελοι των 7 εκκλησιών και 7 λιχνίες, τας οποίες είδες, είναι οι 7 εκκλησίες. Δηλαδή τους
αστέρες, τους κρατάει τους άγγελους της Εκκλησίας, τους διακονίες της Εκκλησίας, τους κρατάει ο ίδιος ο Χριστός στα χέρια του, αυτός διαπραγματεύεται, αυτός κατεβάζει, αυτός ανεβάζει, αυτός υψώνει, αυτός ταπεινώνει, αυτός ταλαιπωρεί, αυτός εκπαιδεύει, αυτός διδάσκει, αυτός αποστέλει. Είναι στα χέρια του Χριστού και δεν θέλει ο Θεός να ανακρίνουμε, να κατακρίνουμε, να κρίνουμε εν γέννη αυτούς τους ανθρώπους που ο Χριστός θέτει και διαχειρίζεται. Είναι στην απόλυτη διαχείριση του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Η Αποστολή λοιπόν είναι η οικοδομή του σώματος του Χριστού. Αιωνίως μέχρι πότε, πώς συνεχίζει στο 13 εδάφιο. Έως σου καταντήσουμε όλοι πρώτον εις την ενότητα της πίστεως. Αυτή είναι η οικοδομή. Η οικοδομή είναι λοιπόν να καταντήσουμε όλοι να είμαστε ενωμένοι στην ίδια διδασκαλία. Το πρώτο έργο. Δεν νοείται εκκλησία να έχει ετεροδιδασκαλίες, να έχει διαφορετικές διδασκαλίες. Να υπάρχουν πρεσβύτεροι και κάθε ένας να φρονεί το αυτό. Να υπάρχουν πρεσβύτεροι μέσα στην εκκλησία, επίσκοποι εννοώ, διάκονοι μέσα στην εκκλησία, στα υλικά και να φρονούν διαφορετικά πράγματα. Τότε η εκκλησία δεν έχει φτάσει σε οικοδομή. Δεν εργάζονται σωστά οι διακονίες. Δεν υπάρχουν άνθρωποι ταπεινοί και χρησμένοι για να κάνουν αυτό το έργο. Το πρώτο έργο των διακονιών δια του καταρτισμού είναι να φτάσουμε πρώτον στην ενότητα της πίστεως. Να είμαστε ενωμένοι, μία πίστης, μία διδασκαλία, ένας λόγος, το Ευαγγέλιο του Χριστού. Όχι βιβλία, όχι βιβλιαράκια, όχι καταστατικά, όχι γνώμες, όχι απόψεις. Το γράφει, το λέει, ναι και αμήν. Τέλειωσε. Δεν το συζητάμε. Και αν κάτι δεν καταλαβαίνουμε, περιμένουμε το Θεό να μας οδηγήσει αυτός στο σωστό. Γι' αυτό εάν υπάρχουν ανάμεσα σε δύο ανθρώπους μία διαφορετική άποψη, δεν προσπαθεί ο ένας να πείσει τον άλλονε, ούτε ο ένας να επιβάλλει την άποψή του στην άλλονε. Ομολογεί τη γνώμη του, εάν υπάρχει, και ο ένας και ο άλλος, ψάχνουν μέσα στο Λόγο του Θεού, 99 φορές σε 100 συμφωνούν. Γιατί συμφωνούν πάνω στο Λόγο του Θεού, επειδή είναι ειλικρινείς. Εάν μία φορά στις 100, μία, δύο, τρεις στα 100 δεν συμφωνήσουν, περιμένουν. Περιμένουν, προσεύχονται, ζητάνε από το Θεό. Και αυτό το θαύμα που συμβαίνει τώρα, αδελφοί αγαπητοί, στη δική μας εκκλησία σε όλες τις Ελλάδες, είναι θαύμα. Είναι μία διδασκαλία παντού. Φοβερό είναι αυτό. Δεν βρίσκεις τέτοιο πράγμα. Αυτό είναι αποτέλεσμα του Χριστού με τις διακονίες. Μία πίστης. Και δεν υποτασσόμεθα, δεν λέμε και δεν πρέπει να λέμε η διδασκαλία της Εκκλησίας. Και εμείς λέμε, αφού το λέει η Εκκλησία, έτσι θα το λέμε και εμείς. Λάθος είναι αυτό. Η διδασκαλία του Λόγου του Θεού. Ο Λόγος του Θεού το λέει, το Ευαγγέλιο του Χριστού. Και όπως είπαμε, αν κάτι, γιατί σε πολύ ελάχιστα, εγώ δεν έχω βρει κανένα να διαφωνούμε, τότε προσευχόμαστε, περιμένουμε και είναι βέβαιον, όπως κάνει πάντα ο Θεός, μας ερμηνεύει, μας εξηγεί και μας καθιστά πάλι σύμφωνος. Το δεύτερο είναι, έως σου καταντήσομε εις την ενότητα της πίστεως και εις την ενότητα της επιγνώσεως του Υιού του Θεού. Εδώ τώρα είναι μια άλλη ενότητα. Και στην ενότητα της, πρώτον εις την ενότητα της πίστεως και δεύτερον εις την ενότητα της επιγνώσεως του Υιού του Θεού. Δηλαδή, εδώ τώρα είναι η προσωπική γνώση. Όλοι εξεύρωμεν εις τίνα επιστεύσαμε. Ομολογούμε έναν Χριστό. Ένας είναι ο Ιησούς, ο Υιός του Θεού του Ζώτος. Ξέρουμε όλοι, μικροί, μεγάλοι, παππούδες, εγγονοί, νέοι, παιδιά, όλοι ξέρουμε το πρόσωπο αυτό που λέγεται Ιησούς Χριστός. Ότι είναι άνθρωπος, άνθρωπος Χριστός Ιησούς. Είναι και ο Θεός, ο Λόγος του Θεού που ενσαρκώθηκε. Είναι δούλος,
είναι φίλος μας, είναι σωτήρας μας, είναι λυτρωτής μας, είναι αδελφός μας, είναι δασκαλός μας, είναι καθηγητής μας, είναι Κύριος μας και ο Θεός μας. Δεν είναι άγγελος, είναι ανάμεσά μας. Είναι ο όν, ο ίν και ο ερχόμενος. Σε απόλυτη λεπτομέρεια πιστεύω έχουμε αυτή την επίγνωση του προσώπου του Ιησού Χριστού που είναι απαραίτητο να το έχει ο χριστιανός για να γνωρίζει σε ποιον πίστεψε και για να γνωρίζει ότι είναι αυτός που θα διαφυλάξει την παρακαταθήκη του μέχρι τέλους, γιατί ο Χριστός έφτιαξε τα πάντα και τα συντηρεί. Ο Χριστός οικοδομεί την Εκκλησία και τη συντηρεί. Και ο Χριστός την αγιάζει και θα την παραλάβει. Τα πάντα εν πάση μέσα στην Εκκλησία είπαμε ότι είναι ο Χριστός. Άρα λοιπόν πρέπει να μας ενώνει η επίγνωση του Υιού του Θεού, ώστε να γίνουμε άνδρες τέλειοι, και τι σημαίνει αυτό, εις μέτρων ηλικίας του πληρώματος του Χριστού. Δια των διακονιών λοιπόν ο Χριστός τελειοποιεί την Εκκλησία και μη μας κάνει εντύπωση αυτό, γιατί την Εκκλησία την οποία θα παραλάβει ο Χριστός μας την περιγράφει ότι είναι Αγία, τέλεια. Μη έχουσα κοιλίδα ή ρητίδα ή τίτων τιούτων, αμόμητος, ένδοξος. Ποιος λοιπόν καθιστά την Εκκλησία Αγία, ένδοξη, νύμφη και κοσμημένη στον εαυτό του, ο Χριστός? Πώς? Δια των διακονιών, μέσα από τις διακονίες που αυτός βάζει, ώστε να μην είμαστε πλέον νήπιοι, κυματιζόμενοι και περιφερόμενοι με πάντα άνεμον διδασκαλίας μέσα από τη δολιότητα των ανθρώπων και την πανουργία των ανθρώπων που μεθοδεύονται την πλάνη, αλλά να είμαστε, και εδώ είναι αδερφοί αγαπητοί, το όμορφο, μοναδικό χαρακτηριστικό της Εκκλησίας, αληθεύοντες εις την αλήθεια. Η Εκκλησία έχει αγάπη και αλήθεια. Αυτά είναι τα κύρια χαρακτηριστικά του χριστιανού. Αγάπη και αλήθεια. Η αλήθεια είναι το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού και η αγάπη είναι εγκεχημένη εν τες καρδίες ημών δια Πνεύματος Αγίου. Το αποτέλεσμα του Λόγου του Θεού είναι η αλήθεια. Και το αποτέλεσμα του Πνεύματος του Αγίου είναι η αγάπη. Αληθεύοντες λοιπόν στην αγάπη, να αυξήσουμε, να αυξανόμεθα στον Χριστό κατά πάντα, αυξανόμεθα μέσα στον Χριστό, κατά πάντα σε όλα αυξανόμεθα, σε αγάπη, σε χαρά, σε ειρήνη, σε μακροθυμία, σε Χριστότητα, σε αγαθοσύνη, σε πίστη, σε πραότητα, σε αγκράτεια, σε χαρίσματα Πνεύματος Αγίου, σε επίγνωση του Λόγου του Θεού, σε όλα αυξανόμεθα, κατά πάντα στον Χριστό, ο οποίος είναι η κεφαλή της Εκκλησίας και εκ του οποίου το σώμα συναρμολογούμενο, τι θα πει συναρμολογούμενο, συναρμολογείται, έχετε δει το αυτοκίνητο, είναι ένα αυτοκίνητο, αποτελείται από πολλά ανταλλακτικά και σιγά σιγά βάζει το ένα δίπλα στο άλλο, το ένα δίπλα στο άλλο και βγαίνει ένα αυτοκίνητο, βγαίνει ένα μηχάνημα, χτίζεται, τι, έξω τι βλέπεις, ένα σωρό τσιμέντα, ένα σωρό πέτρες, ένα σωρό τούβλα, ένα σωρό σίδερα. Και όμως κάποιος έρχεται και όλα αυτά τα βάζει σε τάξη, τα συνορμολογεί και βγάζει ένα πολύ ωραίο κτίριο. Το σώμα λοιπόν του Χριστού είναι συναρμολογούμενο. Από ποιον? Από τον Χριστό. Δεν είναι στην τύχη. Δεν κάθεσαι εκεί κατά τύχη. Δεν κάνεις ό,τι κάνεις κατά τύχη. Κάποιος σε κινεί, σε σπρώγνει, σε εκπαιδεύει, σε βοηθάει, εφόσον δεν είσαι οκνηρός, εφόσον δεν είσαι τεμπέλης, εφόσον δεν είσαι αδιάφορος, έχεις μέσα στην Εκκλησία έργο. Και κάθε ένας θα ανταμυφθεί κατά το έργο που ο Χριστός θα του δώσει. Μέσα στην Εκκλησία άνθρωποι που δεν εργάζονται δεν πρέπει να προχωράνε καλά. Γι' αυτό και λέω, όταν παντρεύονται οι νέοι, το πρώτο πράγμα, ένα από τα πρώτα πράγματα που θα κάνετε είναι θα συνεννοηθείτε για το έργο του Θεού, γνωρίζοντες ότι αν δεν εργάζεσαι μέσα στην Εκκλησία, τότε δυστυχώς θα περιεργάζεσαι. Τι σημαίνει περιεργάζομαι? Κοιτάω τι κάνουν οι άλλοι.
Το αποτέλεσμα, να σκανδαλίζομαι. Μέσα στην εκκλησία θα εργάζεσαι. Και τι θα κάνεις? Αυτό που μπορείς, και συνήθως αυτό που μπορείς δεν μπορεί να το κάνει κανένας άλλος. Και αυτό είναι και το χάρισμα που έχει ο καθένας. Φυσικό ή πνευματικό. Αυτό που μπορείς να κάνεις, αυτό θα κάνεις. Δεν κάνεις τίποτα, είσαι άχριστος. Άχριστος για τον Χριστό. Δεν θα μπορέσεις να σταθείς. Δεν θα μπορέσεις να κάνεις οικογένεια. Δεν θα μπορέσεις να σταθείς σαν χριστιανός. Δεν θα μπορέσεις να σταθείς σαν οικογενειάρχης. Δεν θα μπορέσεις να σταθείς σαν πατέρα, σαν μητέρα, σαν σύζυγο. Δεν θα μπορέσεις. Και αυτό δεν το λέω εγώ. Αλίμονό μας αν το έλεγα εγώ. Αλλά τι λέει ο Απόστολος Παύλος, ο Λόγος του Θεού? Εγώ σας σοφός αρχιτέκτον θεμέλιο έθεσα, και άλλο δεν δύναται να τεθεί, και αυτό είναι ο Χριστός. Αλλά ας προσέχει, έκαστος πως οικοδομεί. Αν οικοδομείς μόνο για τα ασαλευόμενα, θα γκρεμιστούν. Αν όμως οικοδομείς για τα ασάλευτα, θα έρθει φωτιά, αλλά δεν θα πάθει τίποτα. Μέσα στην Εκκλησία του Χριστού εργαζόμεθα. Και να εξητούμε, αδελφοί αγαπητοί, το έργο που ο Θεός έχει προσδιορίσει για μας. Και να μην ζηλοτυπούμε, ούτε να λέμε γιατί αυτόν τον βάζεις. Κανέναν δεν βάζει άνθρωπος. Όποιον έχω βάλει εγώ έχει αποτύχει, γιατί τον έχω βάλει και σωστά. Δεν είμαι καρδιογνώστης. Αλλά ο Χριστός βάζει. Και θα κάνουμε όλοι αυτό που μπορούμε. Και αν σταθείς τα λίγα πιστός, τότε θα σε καταστήσει σε περισσότερο ο Θεός. Δεν μπορούμε να πάμε κατευθείαν στα πολλά, θα γκρεμιστούμε. Θα αποτύχουμε. Γι' αυτό ό,τι μπορείς, κάντο. Και αυτό που με το έχει διδάξει ο Χριστός με μια αδερφή. Πήγε η γυναίκα μου να δουλέψει στην κουζίνα, ήταν μια αδερφή πιο παλιά, και της λέει τι να κάνω, και γυρίζει η αδερφή γεμάτη αγάπη και ένα χαμόγελο μέχρι εκεί, ό,τι μπορείς. Και εγώ το πήρα, το βρήκα βέβαια στη γραφή. Το πήρα, λέω, αυτό είναι το θέλημα του Θεού. Ό,τι μπορείς κάνε. Δεν μπορεί να μην μπορείς τίποτα. Εάν δεν κάνεις τίποτα, δεν είναι ότι δεν μπορείς, είναι ότι δεν θέλεις. Και όταν δεν θέλεις, εκεί σταματάει ο Θεός. Μπορείς, κάνε. Δεν θέλεις, μην κάνεις τίποτα. Αλλά να ξέρουμε, αδερφοί αγαπητοί, ότι ο Χριστός μας έχει δώσει μία μνά, που είναι η σωτηρία μας. Αν την κρύψουμε στο μαντίλι, θα έρθει ο Κύριος και θα μας πει γιατί δεν την εργάστηκες. Γιατί? Και θα διαχωρίσει, λέει, τον πονηρό και οκνηρό δούλο. Αυτά είναι τα χαρακτηριστικά του ανθρώπου που δεν εργάζεται μέσα στην Εκκλησία. Είναι πονηρός και οκνηρός. Πήγαινε μετά τον απίστον. Ο Θεός να μας φυλάει να παίρνουμε στερεές αποφάσεις. Μέσα στην Εκκλησία του Χριστού, το ξαναλέω, στα ζευγάρια, συζητήστε. Και αν δεν δείτε τη γυναίκα σας πρόθυμη να εργαστεί για τον Κύριο, μην παντρεύεστε. Θα το βρείτε μπροστά σας και θα ταλαιπωρήσετε. Αν δεν βρείτε τη γυναίκα που σας χάρισε, τον άνθρωπο που σας χάρισε ο Χριστός, αδερφές, πρόθυμο να μην δουλεύει, μην παντρεύεστε. Θα τον παντρευτείτε και θα ταλαιπωρήσετε. Αν δείτε όμως έναν άνθρωπο που είναι δούλος Θεού, τότε και αν δεν είναι ο καλύτερος ο τέλειος, εμπιστευτείτε τον Χριστό, θα σας ευλογήσει ο Θεός. Αυτή είναι η αλήθεια του Ευαγγελίου. Το σώμα λοιπόν συναρμολογείται από τον Χριστό, αλλά και συνδέεται δια πάσης συναφίας, να το αυτό που σας είπα πριν, των συνεργούντων μελών. Τώρα το σώμα του Χριστού συναρμολογείται, αλλά πρέπει και να συνδέεται. Βάζουμε τα τούβλα, αλλά χρειάζεται λάσπη. Βάζουμε τα θεμέλια, σημάζεται τσιμέντο. Αλλιώς δεν στέκεται. Συναρμολογείται από τον Χριστό, συνδέεται από τον Χριστό με πάσαν συνάφιαν των συνεργούντων μελών. Των μελών που συνεργάζονται. Θυμάστε τι έκανε ο πονηρός δούλος. Έδερνε τους συνδούλους του. Και ο πονηρός οικονόμος έδερνε τους δούλους και τις δούλες, επειδή είχε εξουσία και ήταν διαχειριστής. Ενώ στο Λόγο του Θεού τι λέει? Συνδέονται με τον, δια της συναφίας, πάσης συναφίας των συνεργούντων μελών. Πώς?
κατά το εν ανάλογη ενέργειαν ενός εκάστου μέρους, κατά το έργο ενός εκάστου, κατά την ανάλογον ενέργειαν εκάστου μέρους. Δεν υπάρχει σύνδεσης μέσα στην εκκλησία, δεν υπάρχει σύνδεσης μέσα στην οικογένεια, δεν υπάρχει σύνδεσης πουθενά εάν δεν υπάρχει συνεργασία. Δηλαδή δεν μπορεί να είμαι εγώ ενωμένος, να κάθομαι εγώ και να δουλεύεις εσύ. Δεν μπορεί να υπάρξει ενότητα. Ή να πηγαίνω εγώ στο γήπεδο και εσύ να έρχεσαι στην εκκλησία. Δεν μπορεί να υπάρξει ενότητα. Ή εγώ να δουλεύω τον κόσμο και το μαμονά της αδικίας και εσύ να δουλεύεις για τον Χριστό. Δεν μπορεί να υπάρξει ενότητα. Δεν μπορεί να υπάρξει ευλογία. Δεν μπορεί να υπάρξει χάρις του Χριστού. Δεν μπορεί να υπάρξει αύξησης. Δεν μπορεί να υπάρξει ενότητα. Γι' αυτό όσοι είμαστε παντρεμένοι, να παίρνουμε τις γυναίκες μας και να λέμε έλα εδώ τώρα να συνεργαστούμε. Να δούμε πώς θέλεις να εργαστούμε μέσα στην εκκλησία. Γιατί ο Χριστός χρησιμοποιεί οικογένειες. Πάρε τη γυναίκα σου, πάρε τον άντρα σου αδερφή και καθίστε μαζί. Τι θα κάνουμε? Όχι κάνε ό,τι θέλεις και εγώ θα κάνω ό,τι θέλω. Τότε δεν υπάρχει μεταπάσης συναφίας, σύνδεσης κατά την ανάλογον ενέργεια νεκάστου, αλλά υπάρχει χωρισμός. Πώς έφτασε λέει αυτή η ευλογημένη χριστιανική οικογένεια στο διαζύγιο? Δεν έρχεται μόνο του το διαζύγιο. Θα μου πεις έχετε διαζύγια, δεν έχουμε. Αλλά πολλές μερικές φορές έχουμε. Και το χειρότερο διαζύγιο είναι αυτό που δεν έχει χωρισμό. Είναι μες στο σπίτι. Χωρισμένες οι καρδιές. Πώς έφτασε να έχει διαζύγιο? Γιατί δεν συνεργάζονται. Δεν στέκονται μαζί. Εγώ θα κάνω αυτό που θέλω και εσύ θα κάνεις αυτό που θέλεις. Πάει η οικογένεια. Πάει η εκκλησία. Συνεργασία κατά την ανάλογον ενέργεια ενός εκάστου μέρους κάμνη, λέει ο Λόγος του Θεού, την αύξηση του σώματος προς οικοδομήν εαυτού εν αγάπη. Εάν υπάρχει συνεργασία, συμφωνία, τότε υπάρχει και αύξηση. Και η αύξηση της οικοδομής, της εκκλησίας, της οικογένειας μέσα στο Χριστό δια Πνεύματος Αγίου που εργάζεται την αγάπη. Αγαπητά μου αδέλφια, να ζητήσουμε από το Θεό αυτό το καλό έργο. Βλέπω οικογένειες που εργάζονται, δηλαδή άντρα και γυναίκα εννοώ. Βλέπω να μην πω ονόματα τώρα, γιατί δεν κάνω καλό, κακό κάνω άμα λέω ονόματα. Παίρνει τη γυναίκα του, μαζί δεν χωρίζουν ποτέ, μέσα στην εκκλησία μαζί εργάζονται η γυναίκα με τον άντρα. Βλέπω άλλους, ο ένας από εδώ και άλλος από εκεί. Μαύρο ένας, άσπρο άλλος. Και προσεύχομαι για αυτούς, για τους πρώτους. Κύριε, πιο πολύ ευλόγησέ τους, πιο πολύ καρπό δώσ' τους. Για τους δεύτερους, ένωσέ τους Χριστέ μου, ένωσέ τους. Αλλά εκείνο που έχει σημασία είναι όχι τι προσεύχομαι εγώ, εκείνο που έχει σημασία είναι τι προσεύχεται ο Χριστός. Αλλά και ο Χριστός προσεύχεται με τον ίδιο τρόπο, γιατί και εμείς έχουμε το Πνεύμα του Χριστού. Αμήν.